Ουράνια μηνύματα 2014. Ημερολόγιο τείχου και επιτραπέζιο σε εύχριστο μικρό σχήμα για να γίνει αχώριστος σύντροφος στο γραφείο, στο σπίτι, στο ταξίδι. Για παραγγελίες απευθύνεστε στο βιβλιοπωλείο Λιδία, Καμβουνίων 1, πλατεία Υποδρομίου, Θεσσαλονίκη. Τηλέφωνο 2310 237 412. Το Ιερό Ησυχαστήριο του Αγίου Πορφυρίου στο Γέρεκα Ξάνθης, 12ο χιλιόμετρο Ξάνθης Σταυρούπολης, υποδέχθηκε τη δεξιά χείρα του Αγίου Μεγαλομάρτυρος Αρτεμίου. Το Ιερό Λείψανο θα παραμείνει στη Μονή έως και τις 26 Οκτωβρίου. Καθημερινά τελείται Θεία Λειτουργία και Παράκληση από τις 7.30 έως τις 9.30 το πρωί. Με φόντο τις εγκαταλελειμμένες πέτρες του ιερού του Ποσειδώνα στη Χαλκιδική, προσεγγίζουμε την ιστορία και τον πολιτισμό της Καπαδοκίας. Τη χώρα της λαξεμένης γης με τις υπόγειες πολιτείες των Σπιτόκαστρων και των Βραχοεκκλησιών, τις σχέσεις με τους γειτονικούς αρχαίους λαούς, την προσφορά των Καπαδοκών στη χριστιανική σκέψη. Τα μαρμαρένια αλόνια του Διγενή, τους πολέμαρχους βυζαντινούς αυτοκράτορες, την έξοδο το 1924, το σήμερα στην Ιερή Προγονική Γη. Λόγια της Πλώρης, τη Δευτέρα 21 Οκτωβρίου στις 8 το βράδυ. Ιερά Μητρόπολη Ιησού Αγίου Όρους και Αρδαμερίου. Ιερός Ναός Αγίου Γεωργίου Βαρβάρας. Πρόγραμμα ακολουθιών. Σάββατο 2 Νοεμβρίου, ώρα τελείωσε ο χρόνος μας. Για δώστε μου τα χαρτάκια σας. Να πάρω και τις... Ωραία. Πώς λέγει. Η κίτρινη ομάδα μας γράφει Σόη, Ναός, Φαΐ, Ναή, Φίνα, Σοφία και Σοφός. Κερδίζετε 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70 βαθμούς κίτρινη ομάδα. Ενώ η πορτοκαλί μας γράφει Νονός, Νονά, Ασία και Όσα. Κερδίζετε 10, 20, 30, 40 βαθμούς. Για να δούμε κάποιες λέξεις που βρήκαμε εμείς. Πολλές λέξεις. Φανός, φόνος, ναός, όσιος, ιός, φασιανός, νάνος, νονός, ίσιος, σοφός, άσοφος, σοφή, σανός, ασία, αφασία, σοφία, ήνα, όφης και σοφία. Για να δούμε όμως τη βαθμολογία μας, γιατί πρέπει να έχει αλλάξει. Η κίτρινη ομάδα έχει 190 βαθμούς, ενώ η πορτοκαλί 160. Προηγείται για λίγο η κίτρινη ομάδα. Συνεχίζουμε με την ακροστοιχίδα μας. Εδώ, παιδιά, θα σας κάνω ερωτήσεις και ανάλογα βέβαια με τον αριθμό που μου λέτε. Να προσέξετε οι απαντήσεις σας να είναι σύμφωνες με τις παυλίτσες, γιατί κάθε γράμμα αντιστοιχεί σε μία παύλα. Εντάξει. Ωραία. Κίτρινη ομάδα δεν θα ξεκινήσω με εσάς, θα ξεκινήσω με την πορτοκαλί. Πορτοκαλί, τι νούμερο επιλέγετε? Το 4. Πόσα ζευγάρια πόδια έχουν τα έντομα? 6. Δείτε και τι χωράει. Και η πρώτη παυλίτσα μετράει. Πόσα ζευγάρια πόδια? Αριθμό θέλουμε. 7. Ζευγάρια πόδια. 7. 7 ζευγάρια πόδια. Σαν πολλά πόδια δεν βγαίνουν. Όχι, πολλά είναι. Κίτρινη ομάδα, μπορείτε να επιλέξετε και άλλη ερώτηση. Τι θα μου πείτε?
Και εμείς τη 4. Εντάξει τότε. Πόσα ζευγάρια πόδια έχουν τα έντομα? Ναι, για πείτε μου. 3. Ναι. Καλά. Πάρα πολύ σωστά. Δεν έχουν 3 πόδια, 3 ζευγάρια πόδια, δηλαδή έχουν 6. Προχωράμε στην πορτοκαλί. Ποιο νούμερο επιλέγετε? Το 3. Αλέξανδρε, πολύ χαρούμενος. Το 3. Ποιος Άγιος είναι προστάτης των ναυτικών? Θες το, βρε. Ο Άγιος Νικόλαος. Αρχηγέ δεν θα μιλήσεις. Ο Άγιος Νικόλαος. Ξέρουμε πότε γιορτάζει ο Άγιος Νικόλαος? 6 Δεκεμβρίου. Δεν το ξέρουμε. Και είναι μάλιστα ο πολίουχος της Αλεξανδρούπολης. Κίτρινη ομάδα, πείτε μου νούμερο. Το 1. Σκάσε. Ποια είναι η πρωτεύουσα του νομού Πιερίας? Δείτε τις παύλες. Ναι, είναι σωστή η απάντησή σας. Ποια είναι η πρωτεύουσα του νομού Πιερίας? Το 1. Ποια είναι η πρωτεύουσα? Κορίτσια, γνωρίζετε? Όχι. Θα το πω. Πορτοκαλί ομάδα, μπορείτε να επιλέξετε και άλλη ερώτηση. Θα το πω. Όχι. Ποια θέλετε? Την 1? Όχι, εγώ θα. Γιατί πω την ίδια. Την ίδια θέλετε? Ναι, εγώ. Ωραία, πείτε μου. Κατερίνη. Πάρα πολύ σωστά. Μπράβο. Την κάθετη λέξη βρήκατε ή δεν σας θυμίζει ακόμα κάτι? Ναι. Στην πορτοκαλί είμαι. Όχι ακόμα. Κίτρινη ομάδα, ένα νούμερο να μου πείτε. Ας πούμε καλύτερα μια ερώτηση, μετά έχετε πάλι το δικαίωμα να πείτε την κάθετη. Τη 5. Πώς λεγόταν αυτός που απάγγειλε τα έργα των αηδών σε γιορτές και ιστορούσαν κατορθώματα ηρώων? Δεν το γνωρίζουμε. Όχι, να πω τη λέξη. Την κάθετη άμα τη βρήκατε. Κοντός. Αφού... Για να δούμε. Λάθος είναι. Δεν είναι κοντός. Θα μπορούσε. Πορτοκαλί ομάδα, η σειρά σας. Άλλη. Δεν ξέρω. Όχι, Τη 2. Πώς λέγεται το σημείο που αρχίζει ο σεισμός? Λέμε είναι... Αυτό το σημείο είναι του σεισμού. Σεισμογενές. Σεισμογενές μας είπατε. Δεν είναι σεισμογενές. Κίτρινη ομάδα. Το 2. Το 2. Το ίδιο. Πώς... Το 6. Το 6. Ποιος ήταν ο αρχηγός της αργοναυτικής εκστρατείας? Της αργοναυτικής. Ναι. Τώρα θα μείνουμε με αυτές τις τέτοιες ερωτήσεις. Ιάσονας. Για να δούμε. Πάρα πολύ σωστά. Μπράβο, παιδιά. Τώρα μήπως σας θυμίζει κάτι? Όχι. Περιμένε. Κεντρί. Πάρα πολύ σωστά. Για να δούμε τώρα αυτά που δεν βρήκαμε. Το σημείο που αρχίζει ο σεισμός ονομάζεται επίκεντρο. Το επίκεντρο του σεισμού. Και δεν βρήκαμε επίσης και την 5, όπου αυτός που απέγγειλε τα έργα των αηδών ήταν ο ραψοδός. Λοιπόν, και συνεχίζουμε με τον αναγραμματισμό. Εδώ, παιδιά, θα δούμε γράμματα μπερδεμένα, τα οποία σχηματίζουν μια λέξη. Εσείς θα πρέπει να καταλάβετε ποια είναι αυτή η λέξη. Όποια ομάδα βρει την απάντηση, πατάει το κουμπάκι που έχετε μπροστά σας. Να υπενθυμίσω ότι έχετε 1 λεπτό στη διάθεσή σας. Για να δούμε τα γραμματά μας.
Ναι, για πείτε μας. Καλλιέργεια. Καλλιέργεια. Πάρα πολύ σωστά. Μπράβο. Πριν καλά εμφανιστούν τα γράμματα. Πολύ σωστά. Μπράβο, κίτρινη ομάδα. Και πριν ξεκινήσουμε τον αναγραμματισμό, τον τελειώσαμε και συνεχίζουμε με τα φωνή εντόληπτα. Εδώ πέρα θα δούμε φράσεις γνωστές, από τις οποίες όμως λείπουν τα φωνήεντα. Ωραία. Και εσείς θα πρέπει να μας πείτε όλη τη φράση. Πορτοκαλί ομάδα, ξεκινάμε με εσάς να δούμε τα φωνήεντα. Δεν χρειάζεται να τα γράφετε, θα χάσετε χρόνο. Να πω. Να πείτε. Τον. Ποιο? Α, όχι, το πρώτο. θηλυκό είναι. Όλο μαζί θέλουμε. Κάποιος το είπε όμως από εδώ. Είναι ρήμα το πρώτο. Ναι, Βάλανε. Ναι, βάλανε. Θηλυκό είναι. Την βάλανε. Βάλανε την. Βάλανε την. Ποια βάλανε? Ζώο είναι. Βάλανε Δεν την έχει. Αλεπού. Μπράβο. Όχι, περιμένω. Μπράβο, πες το. Να φυλάξει. Πες το, βρε αρχηγέ. Βάλανε την Αλεπού τις κότες να φυλάξει. Πολύ σωστά. Κίτρινη ομάδα, να δούμε το δικό σας. Όσο βάρος μπορείς να σηκώσεις, Πολύ σωστά. ούτε να φορτωθείς. Όχι ούτε. Όχι ούτε. Αυτό Ναι. να φορτωθείς. Πάρα πολύ σωστά. Δηλαδή να μην ξεπερνάμε τα προσωπικά μας όρια, αλλά όσο βάρος, δηλαδή όσες δυσκολίες, όσο φόρτο εργασίας μπορούμε να αντέξουμε, αυτό να έχουμε. Πορτοκαλί ομάδα, συνεχίζουμε